είναι μύθος ότι ο Ισπανός εξερευνητής Χουάν Πότσεν ντε Λέον έφτασε στη Φλόριντα αναζητώντας την πηγή της νεότητας, όμως είναι σίγουρα πραγματικότητα ότι από τότε ανθρώποι από όλο τον κόσμο σειραίουν στο Μαϊάμι αναζητώντας κάτι. Είτε ονομάζεται τύχη, είτε προβολή ή διασκέδαση, ένα είναι το βέβαιο στο Μαϊάμι. Ότι ο κόσμος είναι δικός σου, όπως είπε και ο Αλ Πατσίνο στο Scarface. Η πόλη, με τους περισσότερους Ισπανόφωνους στον κόσμο μετά το Μεξικό, βαθύπλουτες διασημότητες και δαιμόνιους επιχειρηματίες, οι οικογένειες Εβραίων που γλίτωσαν από το ολοκαύτωμα, είναι ένα μοσαϊκό που μεταβάλλεται διαρκώς και βέβαια μία βόλτα στις γειτονιές αποτελεί την καλύτερη απόδειξη. Το Μαϊάμι κατέχει την ιδιαίτερη διάκριση ανάμεσα σε όλες τις πόλεις των ΗΠΑ να έχει ιδρυθεί από μία γυναίκα, την Τζούλια Τάτον, η οποία είναι καλλιεργητής κίτρου καταγόμενη από το Cleveland. Η περιοχή της πόλης ήταν γνωστή ως περιοχή του κόλπου Μπισκέιν κατά τα πρώτα χρόνια ίδρυσής της. Δεύτερη μέρα λοιπόν στο Μαϊάμι. Την πρώτη μέρα την απολαύσαμε στο South Beach, στην γνωστή παραλία, εκεί που οι περισσότεροι επισκέπτονται όταν θα έρθουν στο Μαϊάμι. Αξίζει τον κόπο, όμορφα vibe, ωραία παραλία, αρκετά καθαρά νερά και το πιο βασικό σε σχέση με το Μαϊάμι είναι δωρεάν. Είναι μια πόλη το Μαϊάμι αρκετά ακριβή όσον αφορά το φαγητό, την μετακίνηση, οπότε το γεγονός ότι υπάρχει παραλία, το να χαλαρώσεις εκεί αγοράζοντας ένα νερό από το OVS είναι ένα συν μέσα στο Μαϊάμι. Είμαστε στο Wynwood Walls, είναι ένα αξιοθέατο ουσιαστικά που βρίσκεται τόσο πληρώνοντας είσοδο $12 όσο και μέσα στην πόλη και το οποίο μπορεί να απολαύσεις χρώματα και δημιουργίες καλλιτεχνών όσο αφορά γκράφιτι και οτιδήποτε άλλο να απολαύσετε. Σκέφτομαι να αγοράσω ένα έργο τέχνης. Ένα λεπτό να πάμε να δούμε τι αντίβιν έχει. Εντάξει, είναι στις 18.000, αλλά δεν είναι cash, είναι η τέχνη του ατόμου εδώ που σχεδίασε όλα αυτά, το όνομα του. Μα καταλάβεις που τέχνη καταλάβεις. Μερικά tip όσο θα επισκεφτείτε το Μαϊάμι. Σίγουρα είναι μια όχι απλά ακριβή, πανάκριβη πόλη θα λέγαμε. Βεβαίως υπάρχουν πράγματα τα οποία μπορεί να κάνει κανείς για να καταπολεμήσει αυτή την ακρίβεια, ίσως ένα καφέ από τον δρόμο, μερικά street food, αλλά καλό είναι να ξέρουμε ότι υπάρχουν φόροι και tips που πολλές φορές είναι και υποχρεωτικά, οπότε είναι ένα κομμάτι που χρειάζεται κάτι να ξέρει. Όσον αφορά τις μετακινήσεις τώρα, με τη μετακίνηση μπορεί κάτι να κάνει μέσω των Uber. Υπάρχουν κάποια μέσα μεταφοράς, όχι τόσο αξιόπιστα και σε συνεχόμενα ωράρια, οπότε με ένα Uber 10, 15, 20 δολάρια μπορείς να ταξιδέψεις στην πόλη. Με αυτό ταξιδέψαμε από το ξενοδοχείο μας στο Wynwood, στο Havana και στο South Beach. Όσον αφορά τα φαγητά τώρα, θα βρείτε εξαιρετική κουβανέζικη κουζίνα, περουβιανά, βενεζουελανά, μεξικάνικα, δηλαδή κουζίνες της Λατινικής Αμερικής. Ψάξτε έτσι κάποια street food, αν και έχουν και αυτά την ακρίβεια τους. Μην θεωρείτε ότι το street food είναι πιο φθηνό από όλα τα υπόλοιπα. Σαφώς είναι όμως μια τιμή χαμηλότερη από ένα εστιατόριο που θα πάντα κάτσεις να φας εδώ. Όσον αφορά το τι μπορεί να κάνει κανείς σε 2 μέρες στο Μαϊάμι, θεωρούμε ότι την πρώτη πρέπει να την αξιοποιήσει με το να επισκεφτεί την παραλία, το South Beach, όλη μέρα μέχρι το απόγευμα, και την δεύτερη μέρα στο Wynwood Walls. Εδώ
εδώ με $12 και στο Little Havana θα επισκεφτούμε και θα πούμε και την πόλη από εκεί σε μερικά λεπτά. Little Havana λοιπόν, έτσι σε ρυθμούς κουβανέζικους, μουσική, ωραία διάθεση, θα συναντήσουμε.